Και το γη πάει έξω. Και εκεί και δίνει απ' έξω εδώ. Εδώ θα πει, απάνω εδώ θα πει στο γη. Το γη στο γη θα πάει εδώ μέσα. Ναι, το βάλει εδώ μέσα. Θα το βάλει εδώ μέσα. Αλλά τι γίνεται, πρέπει να κάνουμε κολεκτέρες εδώ τώρα. Θα φύγει από εδώ, θα πηγαίνει στο τέτοιο, στο δοχείο. Καταλαβαίνεις. Και να δίνει το γη. Έτσι δεν γίνεται. Αυτό που η Αγγλία θα μείνει εκεί. Είναι βρισκόμενη. Έχετε θέλει λοιπόν στους Ελληνές που δεν Πάμε λίγο. Παλμολίμ. Παλμολίμ. Σαμπολόβα. Και... Δεν μου θα το ρίξουμε τώρα. Και παθαίνω μόνο να μην φαίνεται. Και πώς μετά. Κάτι να μην φαίνεται. Και θα δούμε. Αυτό το είπα, το αφήνω μισό κουβά, μου λέει φτιάξε μου μια... Πέταμα, έχει μισό κουβά δηλαδή. Όχι, είναι φτιαγιά εγώ το Πόσο έχει η δουλειά, πες με μένα. Πόσο έχει, πόσο το υπολογίζεις. Αυτό... Τρελό! Πάμε λίγο! Θα κάνεις τι? Και δύο που μάλιστα το καταλαβαίνεις. Ω, πολλό, σου σβήσα και το γάρο.